Να θυμάνα, σόνια παντοπολίου. Νομίζω ότι πρέπει να κατευθυνθούμε στον τρίτο διάδρομο για τα λαχανικά. Τι αγάπη, πού είναι όμως τα φρέσκα βότανα? Θα πρέπει να είναι κοντά, πιθανώς στο τμήμα παραγωγής. Αυτή η αγάπη μου αρέσει να προσθέτω φρέσκα βότανα στα πιάτα μου. Και εγώ. Ενισχύουν πραγματικά τη γεύση των γευμάτων. Και κάνουν το φαγητό να φαίνεται πιο αισθητικό επίσης. Ακριβώς. Η παρουσίαση είναι το κλειδί στη μαγειρική. Αυτή η αγάπη κάνει τα πάντα πιο Στα νόστιμα, έτσι σίγουρα. δεν είναι? Ας βρούμε αυτά τα βότανα και ας μαγειρέψουμε. Μάθημα 2. Πολιτιστική ανταλλαγή. Μου αρέσει η ιδέα να βυθίζομαι σε διαφορετικούς πολιτισμούς ενώ ταξιδεύω. Αυτό είναι φανταστικό. Η συνάντηση με άλλους ταξιδιώτες είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε. Ακριβώς. Μπορείτε να ακούσετε τις ιστορίες και τις εμπειρίες τους. Ναι, και διευρύνει την οπτική σας για τον κόσμο. Επιπλέον, μπορεί να ανακαλύψετε κρυμμένα πετράδια από τις συστάσεις τους. Το ταξίδι αφορά τη σύνδεση και την κοινή Κάνει το χρήση. ταξίδι τόσο πιο πλούσιο και πιο ουσιαστικό. Αυτή η κάθε ταξίδι μπορεί να γίνει μια όμορφη περιπέτεια. Ακριβώς. Ας προγραμματίσουμε το επόμενο ταξίδι μας και ας γνωρίσουμε νέους ανθρώπους. Μάθημα 3. Δραματική αίθουσα εργά. Έχετε ακούσει για τη δίκη στο κέντρο της πόλης. Ναι, το έκανα. Ακούγεται έντονο. Ποια είναι η τρέχουσα κατάσταση? Ο κατηγορούμενος εξετάζεται από τον δικηγόρο. Είναι συναρπαστικό να το παρακολουθείς. Πραγματικά, πώς λειτουργεί αυτό? Μπορούν οι μάρτυρες να αμφισβητήσουν τις δηλώσεις? Ακριβώς. Ο δικηγόρος μπορεί να αμφισβητήσει την αξιοπιστία του μάρτυρα. Είναι κρίσιμο για την υπόθεση. Αυτό ακούγεται σαν μεγάλη πίεση. Πιστεύετε ότι επηρεάζει το αποτέλεσμα? Οριστικά. Μια ισχυρή αντιπαράθεση μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Μπορώ να καταλάβω γιατί είναι τόσο σημαντικό. Παρακολουθείτε στενά την υπόθεση. Ναι, θέλω να δω πώς θα εξελιχθεί. Είναι σαν ένα πραγματικό δράμα. Μάθημα 4. Θάλασσινη απόλαυση. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο με θαλασσινά? Λατρεύω το ψητό σολόμα με δαιμόνι και μυρωδικά. Είναι τόσο νόστιμο. Ακούγεται νόστιμο. Απολαμβάνω τόκοους με γαρίδες με πικάντικη σάλτσα. Νέστο, έχετε κάποιο αγαπημένο μέρος για να τα φάτε? Ναι, υπάρχει ένα υπέροχο παραθαλάσσιο εστιατόριο που επισκέπτομαι. Τι λέτε για εσάς? Έχω ένα τοπικό σημείο που σερβίρει φρέσκο ψάρι. Είναι καταπληκτικό. Το φρέσκο ψάρι είναι το καλύτερο. Μαγειρεύετε θαλασσινά στο σπίτι. Μερικές φορές. Τι δοκιμάζω νέες συνταγές. Τι γίνεται με εσάς? Μου αρέσει να μαγειρεύω ζυμαρικά με θαλασσινά τα Σαββατοκύριακα. Είναι διασκεδαστικό. Μάθημα 5. Γλυσίτης στον κήπο. Έχετε κήπο. Ναι, έχω ένα μικρό κήπο στην πίσω αυλή. Τι είδους λαχανικά καλλιεργείτε? Καλλιεργώ ντομάτες και πιπεριές. Έχουν τόσο ωραία φρέσκια γεύση. Αυτά είναι υπέροχα. Έχω καρότα και μαρούλια στο κήπο μου.
Οι φρέσκες σαλάτες είναι οι καλύτερες. Χρησιμοποιείτε και βότανα. Ναι, έχω βασιλικό και θειός μου. Προσθέτουν τόση γύση. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω τα λαχανικά του κήπου σας. Θα πρέπει να έρθετε για μια σαλάτα κάποια στιγμή. Θα μου άρεσε πολύ. Ας το προγραμματίσουμε σύντομα. Μάθημα 6. Ορόσημα και βιβλία. Έχετε διαβάσει κανένα καλό βιβλίο για διάσημα αξιοθέατα? Είναι σαν να παίρνεις μια ματιά στον κόσμο μέσα από σελίδες. Μου αρέσει να διαβάζω για αρχαία ερείπια. Έχουν τόσο πλούσια ιστορία. Μου αρέσει να μαθαίνω για τις ιστορίες πίσω από κάθε μέρος. Ποιο ορόσημο σας ενδιαφέρει περισσότερο? Είμαι εγωιτευμένος από το συνοικό τείχος της Κίνας. Είναι τόσο εντυπωσιακό. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Θα ήθελα να το επισκεφτώ κάποια μέρα. Κυριδρία. Φανταστείτε να περπατάτε κατά μήκος του τείχου. Θα ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 7. Βασικά στοιχεία για τις επιχειρήσεις. Τι πιστεύετε για την ενεργητική ακρόαση στις επιχειρήσεις? Είναι ζωτική σημασία για την κατανόηση και την αποτελεσματική αντιμετώπιση των ανησυχιών. Απολύτως. Βοηθά στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης με τους πελάτες. Και τι γίνεται με το κλείσιμο μιας συμφωνίας? Το κλείσιμο μιας συμφωνίας απαιτεί σαφή επικοινωνία και εμπιστοσύνη. Πρέπει να επισημάνετε τα ωφέλη για τον πελάτη. Ακριβώς. Η συνέχεια είναι επίσης σημαντική μετά τη συνάντηση. Δείχνει ότι ενδιαφέρεστε για την απόφαση Η τους. οικοδόμηση σχέσεων είναι το κλειδί για την επιτυχία στην επιχείρηση. Μάθημα 8. Αγροτική ζωή. Γνωρίζατε ότι ο κόκορας λαλάει όταν ανατέλει ο ήλιος? Είναι μέρος της ζωής της επαρχίας. Ο θείος Πόσο μου έχει και μια ενδιαφέρον. Κίνα. Οι χήνες μπορεί να είναι πολύ θορυβώδεις, σωστά. Άρα προστατεύουν τα αγρόκτηνα Αυτό από είναι τις καλό να το εισβολές. γνωρίζετε. Επισκέπτεστε συχνά τη φάρμα. Προσπαθώ να πηγαίνω κάθε μήνα. Είναι ειρηνικά εκεί. Μπορώ να φανταστώ. Ο καθαρός αέρας και η φύση είναι τόσο χαλαρωτικές. Είναι μια Πρέπει ωραία κάποια μέρα να απόδραση από τη σχεδιάσουμε ζωή ένα της ταξίδι πόλης. σε ένα αγρόκτημα. Μάθημα 9. Νοσταλγικά παιχνίδια. Ξέρεις, με τα χρόνια, η κούκλα έγινε λιγότερο σημαντική στη ζωή μου. Μπορώ να σκεφτώ. Είχα και εγώ ένα αγαπημένο παιχνίδι, αλλά το ξεπέρασα. Δικαίωμα, είχα άλλα πράγματα να κάνω, αλλά η κούκλα καθόταν ακόμα στο κρεβάτι μου. Είναι αστείο πως αυτά τα παιχνίδια κρατούν αναμνήσεις, ακόμα και όταν προχωράμε. Ακριβώς. Μερικές φορές σκέφτομαι τις περιπέτειες που είχαμε μαζί. Και ήταν πιο απλές εποχές. Έχεις ακόμα την κούκλα. Όχι, το έδωσα, αλλά κρατάω τις αναμνήσεις κοντά. Αυτό είναι δίκαιο. Είναι ωραίο να θυμόμαστε τα παιδικά μας χρόνια. Ναι, είναι. Πρέπει να αγαπάμε αυτές τις στιγμές για πάντα. Μάθημα 10. Φροντίδα κατοικίδιων ζώων. Τέλειος. Μην ξεχνάτε να ταΐζετε και τα κατοικίδια.
Τη ώρα βρε κάνα ήρθε. Είναι όλοι καλοί και χαρούμενοι. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι έχετε στο σπίτι? Έχω 2 γάτες και έναν σκύλο. Ναι, απασχολούν. Ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό νοικοκυριό. Τα πάνε καλά. Τις περισσότερες φορές, ο σκύλος λατρεύει να παίζει με τις γάτες. Αυτό είναι αξιολάτρευτο. Τους βγάζεις βόλτες. Κάθε Βράδυ. Είναι ένας ωραίος τρόπος για να χαλαρώσετε. Βάζω στοίχημα ότι το απολαμβάνουν. Τα κατοικίδια φέρνουν τόση χαρά. Μάθημα 11. Τα τάγματα της φύσης. Είδα μερικά δέντρα σήμερα που ήταν μεγαλύτερα από οτιδήποτε είχα δει ποτέ. Φυσική επιτυχία. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Αυτή την τα είδετε. Σε ένα πάρκο κοντά. Η καρδιά μου άρχισε να χτυπάει δυνατά στο στήθος μου. Μπορώ να φανταστώ. Η φύση έχει τον τρόπο να μας κόβει την ανάσα. Ναι, ένιωθα σαν να βρίσκομαι σε έναν διαφορετικό κόσμο. Βγάλατε φωτογραφίες. Φυσικά. Ήθελα να αποτυπώσω την ομορφιά. Αυτό είναι υπέροχο. Η φύση είναι πραγματικά εμπνευσμένη. Είναι πραγματικά. Θα πρέπει να εξερευνήσουμε μαζί κάποια στιγμή. Μάθημα 12. Σημαντικά ζητήματα. Αυτό θα ήταν εξαιρετικά χρήσιμο. Κάποια άλλα σημαντικά πράγματα που πρέπει να εξετάσουμε. Ναι, θα πρέπει να σκεφτούμε τον προϋπολογισμό και το χρονοδιάγραμμα. Καλό σημείο. Η διατήρηση του προϋπολογισμού είναι ζωτικής σημασίας για την επιτυχία. Και πρέπει να θέσουμε ρεαλιστικές προθεσμίες για να συνοικίσουμε. Απολύτως. Η επικοινωνία είναι το κλειδί κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Οι τακτικές ενημερώσεις θα κρατούν όλους ενήμερους. Ας φτιάξουμε μια λίστα ελέγχου για να διασφαλίσουμε ότι καλύπτουμε τα πάντα. Φοβερή γυρτέα. Μια λίστα ελέγχου θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα. Μάθημα 13. Εξερευνήστε την Ισπανία. Έχετε σκεφτεί ποτέ να εξερευνήσετε το ζωντανό πολιτισμό και την ιστορία της Ισπανίας? Η Ισπανία έχει μια τόσο πλούσια κληρονομιά. Τι βρίσκεται πιο ενδιαφέρον σε Λατρεύω αυτό? την αρχιτεκτονική, ειδικά στη Βαρκελόνη. Τα κτίρια είναι τόσο μοναδικά. Ναι, η δουλειά του Κοντέ είναι απίστευτη. Έχετε δει κάποια από τις διάσημες κατασκευές του? Όχι ακόμα, αλλά ελπίζω να το επισκεφτώ σύντομα. Θέλω επίσης να δοκιμάσω αυθεντικό ισπανικό φαγητό. Ωμέγα, τα τάπας είναι καταπληκτικά. Μπορείτε να δοκιμάσετε πολλά διαφορετικά πιάτα σε ένα γύμα. Ακριβώς. Και έχω ακούσει ότι τα φεστιβάλ στην Ισπανία είναι αξέχαστα. Ναι, ειδικά το Λαταματίβνη και το Running of the Bulls. Τι συμμετείχες. Νομίζω ότι προτιμώ να παρακολουθώ από ασφαλή απόσταση. Ακούγεται συναρπαστικό, όμως. Μάθημα 14. Βασικά στοιχεία γραφείου. Σε ένα γραφείο, ποια πιστεύετε ότι είναι τα απαραίτητα εργαλεία για την παραγωγικότητα? Λοιπόν, υπάρχει πάντα ένας υπολογιστής στο γραφείο. Είναι ζωτική σημασία για τις περισσότερες εργασίες. Απολύτως. Και ένα τηλέφωνο είναι επίσης σημαντικό για την επικοινωνία. Ναι, τις περισσότερες φορές, η γραμματέας χειρίζεται κρίσεις και μηνύματα. Δικαίωμα.
Παίζουν βασικό ρόλο στο να διατηρούνται τα πάντα οργανωμένα. Αυτή η οδάδα Επιπλέον, η ύπαρξη ενός καλού ευτυπωτή είναι σημαντική για τα έγγραφα. Αληθής. Και τι γίνεται με τα είδη γραφείου όπως χαρτί και στυλό. Αυτά είναι σίγουρα απαραίτητα. Είναι δύσκολο να δουλέψεις χωρίς αυτά. Ακριβώς. Όλα αυτά τα εργαλεία βοηθούν στη δημιουργία ενός αποτελεσματικού χώρου εργασίας. Μάθημα 15. Επιχειρηματική ανάπτυξη. Πώς πιστεύετε ότι μια καλή στρατηγική θα μας ωφελήσει στην επιχείρηση? Πιστεύω ότι θα οδηγήσει σε αύξηση του μεριδίου αγοράς σίγουρα. Ναι. Ένα σταθερό σχέδιο μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα τους πελάτες μας. Μας επιτρέπει να καλύπτουμε Και η αποτελεσματικά προσαρμογή τις στις ανάγκες τάσεις τους. της αγοράς μπορεί να μας κρατήσει ανταγωνιστικούς. Ναι, η παράμονη μπροστά από την καμπύλη είναι ζωτική σημασία για την επιτυχία. Σε ποιες στρατηγικές πιστεύετε ότι πρέπει να εστιάσουμε? Προτείνω να επενδύσουμε στο μάρκετινγκ και στην εξυπηρέτηση πελατών. Φοβερή ιδέα. Οι ευχαριστημένοι πελάτες συχνά οδηγούν σε επαναλαμβανόμενες επιχειρήσεις. Μάθημα 16. Απογοήτευση εκτός αποθέματος. Πήγα στο κατάστημα χθες, αλλά είχαν εξαντληθεί. Αυτό είναι απογοητευτικό. Κατάφερες να βρεις αυτό που χρειαζόσουν? Όχι πολλά αθλητικά. Ήθελα μερικά νέα παπούτσια, αλλά δεν είχαν το μέγεθός μου. Αυτό είναι απογοητευτικό. Έχετε δοκιμάσει να κάνετε αγορές μέσω διαδικτύου? Ναι, έκανα έλεγχο στο διαδίκτυο, άρα η αποστολή διαρκεί πολύ. Το καταλαβαίνω. Είναι πάντα ένα παιχνίδι αναμονής με διαδικτυακές παραγγελίες. Μερικές φορές προτιμώ να Το αγοράζω ίδιο πράγματα και εδώ. προσωπικά. Είναι πιο ικανοποιητικό να αποχωρείτε με την αγορά σας αμέσως. Ναι, το κάνει. Επιπλέον, μπορείτε να δοκιμάσετε πράγματα πριν αγοράσετε. Απολύτως. Ελπίζω να ξαναγεμίσουν σύντομα για να βρούμε αυτό που θέλουμε. Μάθημα 17. Δημιουργική ανακύκλωση. Κάποτε, μετέτρεψα μια παλιά συρταριέρα σε βάση τηλεόρασης. Δούλεψε τέλεια. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πώς το έκανες? Το έβαψα και πρόσθεσα μερικά πόδια. Του έδωσε μια φρέσκια όψη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Διατρεύω την ανακύκλωση επίπλων. Είναι διασκεδαστικό να είσαι δημιουργικός και να εξοικονομείς χρήματα ταυτόχρονα. Σκεφτόμουν να κάνω κάτι παρόμοιο με ένα παλιό Θα τραπέζι. έπρεπε. Λίγη μπογιά μπορεί να μεταμορφώσει τα πάντα. Αυτή η ίσως προσκαλέσω κάποιους φίλους να με βοηθήσουν. Αυτό ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό έργο. Μάθημα 18. Κρίση των πόρων μαζί. Χρησιμοποιώ συχνά το λεξικό και τον Άτλαντα. Με βοηθούν πολύ. Αυτό είναι έξυπνο. Μερικοί από τους φίλους μου πάνε μαζί μου και καθόμαστε μαζί για να μελετήσουμε. Η μελέτη με φίλους το κάνει πιο ευχάριστο. Τη σπουδάζει συνήθως. Κυρίως γεωγραφία και λεξιλόγιο. Είναι διασκεδαστικό να μαθαίνουμε μαζί. Μου αρέσει επίσης να μαθαίνω νέες λέξεις. Διευρύνει τις γνώσεις μας. Αυτή η Επιπλέον Αυτός μπορούμε είναι να ένας κάνουμε πολύ καλός quiz ένας τρόπος για να στον άλλον. θυμάστε τα πράγματα καλύτερα.
Πρέπει να το κάνουμε πιο Απολύτως. συχνά. Η μάθηση είναι πάντα πιο διασκεδαστική σε μια ομάδα. Μάθημα 19. Προβλήματα αυτοκινήτου. Τι είπε ο μηχανικός ότι δεν πάει καλά? Αποδεικνύεται ότι ο κινητήρας μου είχε μεγάλη διαρροή ραδιού. Όχι. Αυτό ακούγεται σοβαρό. Πώς το έμαθες? Παρατήρησα μια λακκούβα κάτω από το αυτοκίνητό μου και ανησύχησα. Ευτυχώς που το πήγε στο μηχανικό. Το έφτιαξαν. Ναι, αλλά κόστισε πολύ, δεν το περίμενα. Οι επισκευές αυτοκινήτων μπορεί να είναι πολύ ακριβές. Θα πρέπει να κάνω προϋπολογισμό, γι' αυτόν τον Αυτό μήνα. είναι έξυπνο. Η παρακολούθηση των εξόδων είναι σημαντική. Μάθημα 20. Πολιτιστικές παραλλαγές. Οι πολιτιστικές παραλλαγές είναι τόσο ενδιαφέρουσες. Η έβρεση μιας μέσης λύσης είναι σημαντική, υποθέτω. Είναι σημαντικό Ναι. να σεβόμαστε τις Μας διαφορετικές βοηθά να μαθαίνουμε ο απόψεις. ένας από τον άλλον. Μου αρέσει να εξερευνώ νέους πολιτισμούς. Διευρύνει την κατανόησή μας για τον κόσμο. Έχετε ταξιδέψει σε διαφορετικούς Επισκέφθηκα πολιτισμούς? την Ιαπωνία πέρυσι. Ήταν μια καταπληκτική εμπειρία. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα να πάω εκεί κάποια μέρα. Θα έπρεπε. Είναι ένα μοναδικό μέρος με πλούσιες παραδόσεις. Μάθημα 21. Επιλογές για χορτοφάγο. Είμαι σίγουρος ότι θα το κάνουν. Τα περισσότερα αεροδρόμια έχουν επιλογές για χορτοφάγους τώρα. Αυτό είναι υπέροχο. Πάντα αναζητώ υγιεινές επιλογές όταν ταξιδεύω. Ναι, είναι σημαντικό να τρώτε καλά, ακόμη και εν κινήσει. Έχετε κάποιο αγαπημένο χορτοφαγικό πιάτο? Λατρεύω ένα καλό περιτύλιγμα λαχανικών με χούμους και φρέσκα λαχανικά. Ακούγεται νόστιμο. Απολαμβάνω τις σαλάτες με πολλές επικαλύψεις. Οι σαλάτες είναι ιδανικές για ταξίδια, εύκολες στη συσκευασία και στην κατανάλωση. Πιστεύετε ότι προσφέρουν και Πιθανότατα, επιλογές χωρίς ειδικά σε γλουτέν? μεγαλύτερα αεροδρόμια. Μάθημα 22. Απολαμβάνοντας το καιρό. Μου αρέσει εδώ μέχρι στιγμής. Το απολαμβάνω. Ο καιρός είναι υπέροχος. Είναι πραγματικά ιδανικό για υπαίθριες δραστηριότητες. Έχετε κάνει ακόμα κάτι διασκεδαστικό σε εξωτερικούς χώρους? Ναι, τι είδα πεζοπορία χτες. Η θέα ήταν εκπληκτική. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Η πεζοπορία είναι μια τόσο μεγάλη προπόνηση. Επιπλέον, το να είσαι στη φύση είναι πολύ αναζωογονητικό. Ποιο μονοπάτι έκανες πεζοπορία? Τι είδα σε κοινό δίπλα στη γη. Θα ήθελα πολύ να το δω. Μάθημα 23. Άγχος κατοικίδιων κατά τη διάρκεια πτήσεων. Τι γίνεται αν το κατοικίδιο μου αγχωθεί κατά τη διάρκεια της πτήσης? Μπορείτε να συμβουλευτείτε έναν κτηνίατρο για συμβουλές σχετικά με τεχνικές ηρεμίες. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θέλω το κατοικίδιο μου να νιώθει ασφάλεια. Θα μπορούσατε επίσης να σκεφτείτε ένα μεταφόρια κατοικίδιων που αισθάνεται ασφαλής. Ναι, ένας άνετος μεταφορέας μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά.
και ίσως μερικές χαλαρωτικές ηχουδιές για το ταξίδι. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι το κατοικίδιό μου ταξιδεύει καλά. Αξίζει σίγουρα να προετοιμαστείτε εκ των προτέρων. Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου για να βεβαιωθώ ότι έχω τα πάντα. Μάθημα 24. Ταξιδιωτικά σχέδια. Όχι, δεν το έχω κάνει, αλλά ακούγεται καταπληκτικό. Πότε σκοπεύετε να πάτε? Σκέφτομαι να πάω τον επόμενο μήνα. Δεν μπορώ να περιμένω. Αυτό είναι συναρπαστικό. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο μέρος στο μυαλό σας? Ναι, θέλω να επισκεφτώ τα βουνά. Μου αρέσει η παιδοπορία εκεί. Τα βουνά είναι όμορφα. Πρέπει να κόβουν την ανάσα το φθινόπωρο. Πραγματικά είναι. Τα χρώματα είναι τόσο ζωντανά. Θα πας μόνος ή με φίλους? Αυτή αγαπάω με 2 φίλους. Θα είναι τόσο διασκεδαστικό. Ακούγεται σαν μια τέλεια περιπέτεια. Μάθημα 25. Δοκιμάζοντας διαφορετικά στυλ. Πάρτε το χρόνο σας, δοκιμάστε μερικά διαφορετικά στυλ και δείτε ποιο σας αρέσει περισσότερο. Είναι υπέροχη η συμβουλή. Συχνά πιάζομαι εγώ όταν ψωνίζω. Είναι εύκολο να το κάνετε αυτό, αλλά θα βρείτε καλύτερες επιλογές αν αφιερώσετε χρόνο. Θέλω να νιώθω Η σίγουρος για αυτοπεποίθηση αυτό που είναι το κλειδί. επιλέγω. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο στυλ στο μυαλό σας? Τι να προς κάτι κάρβουλα κομψό. Ακούγεται τέλειο για καθημερινή χρήση. Ναι, θέλω κάτι πολύ χρηστικό. Φοβερή ιδέα. Τα ευέλικτα κομμάτια είναι πάντα μια καλή επένδυση. Μάθημα 26. Γεννητέρευση. Πόσες νύχτες θα μείνετε? Μόνο μια νύχτα, παρακαλώ. Θα μπορούσατε να με βοηθήσετε με την κράτηση. Φυσικά. Τι ώρα σκοπεύετε να φτάσετε? Θα πρέπει να είμαι εκεί στις 6 το απόγευμα. Δίνει αντιφυλάξη. Ναι, αυτό λειτουργεί τέλεια. Θα θέλατε ένα μονόκλινο δωμάτιο? Ναι, ένα μονόφλινο δωμάτιο θα ήταν υπέροχο. Έχετε κάποιες συστάσεις? Προτείνω αυτό με ωραία θέα στην πόλη. Είναι όμορφο το βράδυ. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορώ να ζητήσω το live και άδεργα. Σίγουρος. Μπορώ να κανονίσω να κάνετε check-out το μεσημέρι. Μάθημα 27. Αναμνήσεις γάμου. Παρευρέθηκε σε γάμους πέρυσι. Ναι, πήγα στον γάμο ενός φίλου. Αυτή η εργατική ήταν όφα. Ωραίο ακούγεται. Ήταν μια μεγάλη τελετή. Ναι, ήταν αρκετά μεγάλο με πολλούς καλεσμένους. Μου άρεσαν τα διακοσμητικά. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας μέρος του γάμου? Μου άρεσε πολύ ο χορός. Το όλοι διασκέταζα τόσο πολύ. Ο χορός είναι πάντα το καλύτερο κομμάτι. Χόρεψες πολύ. Ναι, χόρευα μέχρι τα μεσάνυχτα. Ήταν μια υπέροχη στιγμή. Ακούγεται σαν μια νύχτα αξέχαστη. Μάθημα 28. Έλεγχος πραγματικότητας. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να προσεγγίσουμε την πραγματικότητα? Πιστεύω ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε τη σκληρή ουσία των πραγμάτων άμεσα. Αυτό είναι αλήθεια. Το να αγνοήσουμε τα προβλήματα δεν θα μας βοηθήσει.
Αυτή η ώρα Ποιο είναι το πρέπει να τα πρώτο θέμα που συζητήσουμε πρέπει να ανοιχτά. αντιμετωπίσουμε? Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε με τους στόχους μας. Τι αργά πιστεύει. Ο καθορισμός σαφών στόχων μπορεί να μας βοηθήσει να προχωρήσουμε αποτελεσματικά. Και θα πρέπει να παρακολουθούμε την πρόοδο μας Οριστικά. στατικά. Μας κρατά υπόλογους και με κίνητρο. Μάθημα 29. Απόλαυση οθόνης. Πήρατε νέα οθόνη για να παρακολουθείτε ταινίες. Ναι, το έκανα. Είναι τεράστιο και η ποιότητα της εικόνας είναι εξαιρετική. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Υπάρχουν κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Για διθέτει ανάλυση 4K και υποστήριξη HDR. Ουάου, αυτό είναι εντυπωσιακό. Βλέπετε πολλές ταινίες σε αυτό. Αυτή η ώρα κάνει την επιγεία πολύ Μπορώ μόνο να καλύτερη. φανταστώ. Ποια είναι η αγαπημένη σου ταινία για να δεις? Λατρεύω τις ταινίες δράσης, ειδικά με εξαιρετικά οπτικά εφέ. Οι ταινίες δράσης είναι διασκεδαστικές. Μάθημα 30. Παραθαλάσσιες πόλεις. Ψάχνω για μέρη για διακοπές. Κάποιες συστάσεις. Λοιπόν, θα μπορούσατε να δοκιμάσετε να αναζητήσετε παραλιακές πόλεις στη χώρα σας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Έχετε κάποια αγαπημένη παραλιακή πόλη? Ναι, μου αρέσει πολύ να επισκέπτομαι την ακτή. Είναι τόσο χαρακτικό. Ακούγεται υπέροχο. Τι δραστηριότητες κάνετε εκεί? Μου αρέσει να κολυμβάω, να κάνω ηλιοθεραπεία και να δοκιμάζω τοπικά θαλασσινά. Ακούγεται νόστιμο. Θα πρέπει να προγραμματίσω ένα ταξίδι στην παραλία σύντομα. Σίγουρα, παρελέτη. Είναι μια υπέροχη απόδραση από τη ζωή της πόλης. Ανυπομονώ να νιώσω την άμμο ανάμεσα στα δάχτυλά μου. Μάθημα 31. Βιώσιμες αγορές. Σας άκουσα να κάνετε βιώσιμες αγορές. Αυτό είναι αξιέπαινο. Σε ευχαριστώ. Προσπαθώ να αγοράζω προϊόντα φιλικά προς το περιβάλλον όποτε είναι δυνατόν. Αυτό είναι υπέροχο. Έχετε κάποιες συμβουλές για αρχάριους? Ξεκινήστε επιλέγοντας επαναχρησιμοποιούμενες σακούλες και αποφεύγοντας τα πλαστικά. Αυτό ακούγεται αρκετά απλό. Εστιάζετε και στα τοπικά προϊόντα. Ναι, η υποστήριξη των τοπικών επιχειρήσεων είναι επίσης σημαντική. Συμφωνώ. Βοηθά την κοινότητα και μειώνει τις εκπομπές. Κάθε λίγο μετά Σίγουρα θα για το προσπαθήσω πλανήτη να μας. ψωνίζω πιο βιώσιμα τώρα. Μάθημα 32. Πρόγραμμα πληρωμών. Θα πρέπει να αναφέρουμε ξεκάθαρα το χρονοδιάγραμμα πληρωμών. Ναι, η συμπερίληψη του ποσού και των ημερομηνιών λήξης είναι απαραίτητη. Βοηθά στην αποφυγή σύγχυσης αργότερα. Το έχεις ξανακάνει αυτό? Έχω και έκανε τη διαδικασία πολύ πιο εύκολη. Αυτό είναι καλό να το ξέρετε. Προτιμάτε ψηφιακές ή έντυπες υπενθυμίσεις? Μου αρέσουν οι ψηφιακές υπενθυμίσεις. Είναι πιο βολικά για μένα. Το ίδιο και εδώ. Διατηρεί τα πάντα οργανωμένα. Αυτή η με βοηθάει επίσης Θα να το παραμένω ρυθμίσω σε καλό αμέσως για να δρόμο με αποφύγω τις τυχόν πληρωμές. καθυστερήσεις.
Μάθημα 33. Δοκιμάζοντας νέα τρόφιμα. Έχετε δοκιμάσει κάποια νέα τρόφιμα τελευταία? Μου άρεσε ιδιαίτερα το σούσι και το ράμεν πρόσφατα. Είναι και τα δύο νόστιμα. Πήγες σε εστιατόριο? Ναι, ένα νέο μέρος άνοιξε κοντά. Ήταν φανταστικό. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα μέρη. Πώς σας φάνηκε το σούσι? Ήταν φρέσκο και όμορφα παρουσιασμένο. Μου έκανε εντύπωση. Ακούγεται σαν κάτι που πρέπει να δοκιμάσετε. Προτιμάς το σούσι ή το ράμεν? Αυτό είναι ισχυρό. Νομίζω ότι τους αγαπώ εξίσου και τους δύο. Το καταλαβαίνω. Πρέπει να δω και αυτό το εστιατόριο. Μάθημα 34. Προώρες αφήξεις. Δεν είναι καλύτερα να φτάσετε πολύ νωρίς? Σου δίνει χρόνο να χαλαρώσεις. Ακριβώς. Επιπλέον, αποφεύγετε το άγχος της βιασύνης. Και μπορεί και να πάρετε ένα καφέ ή κάτι να φάτε. Δικαίωμα. Κάνει την αναμονή πιο σύντομη. Στάρανες πράγματα επαναστήρης. Προσπαθώ, ειδικά για πτήσεις ή σημαντικές συναντήσεις. Και αυτή μια επιλογή βοηθά πραγματικά στη μείωση του άγχους. Ναι, και μπορείτε να παρακολουθήσετε όσο περιμένετε. Μάθημα 35. Η ποιότητα έχει σημασία. Εκτιμώ τα υφάσματα καλής ποιότητας και τις ανθεκτικές ραφές. Τι λέτε για εσάς? Το ίδιο νιώσω και εγώ. Η ποιότητα κάνει μεγάλη διαφορά. Το κάνει πραγματικά. Τα φθηνά ρούχα φθύρονται γρήγορα. Η επένδυση σε καλά κομμάτια Έχετε κάποια αποδίδει. αγαπημένη μάρκα? Λατρεύω επίσης τις επωνυμίες που εστιάζουν στη βιωσιμότητα. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Το φιλικό προς το περιβάλλον είναι σημαντικό. Ναι, είναι καλό για το πλανήτη και για εμάς. Σίγουρα, κάθε επιλογή έχει σημασία. Μάθημα 36. Η εξάσκηση κάνει τέλεια. Προπονήστε μπροστά σε καθρέφτη. Ναι, με βοηθάει με την αυτοπεποίθησή μου. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Το κάνω και εγώ μερικές φορές. Είναι χρήσιμο να βλέπετε τις εκφράσεις σας. Και μπορείτε επίσης να προσαρμόσετε τη στάση σας. Οι φίλοι μπορούν επίσης να δώσουν εξαιρετικά σχόλια. Ναι, η επικοδομητική κριτική είναι πολύτιμη. Μας βοηθά να αναπτυχθούμε και να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας. Συμφωνώ απόλυτα. Μάθημα 37. Οικογενειακό ιστορικό. Γνωρίζατε ότι η οικογένειά της πήγε στην Αϊόβα το 1876. Πραγματικά, αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι έγινε μετά? Επέστρεψαν στη Μινεσότα το 1877. Αυτό πρέπει να ήταν ένα μεγάλο ταξίδι. Ναι, τα ταξίδια τότε ήταν πολύ διαφορετικά. Μπορώ να φανταστώ τι έκαναν στην Αϊόβα. Νομίζω ότι έψαχναν για καλύτερες ευκαιρίες. Είναι συναρπαστικό να σκέφτονται τη ζωή τους. Η ιστορία διαμορφώνει πραγματικά αυτό που είμαστε σήμερα.